Η οδήγηση, ενώ χρησιμοποιούμε το κινητό, μειώνει την ποσότητα της εγκεφαλικής δραστηριότητας που σχετίζεται με την οδήγηση κατά 37%. Όταν στο κινητό μας γράφουμε ένα μήνυμα ή κάνουμε μια δημοσίευση στο Facebook, μπορεί να χρειαστούμε και 5 δευτερόλεπτα. Όταν αυτό το κάνουμε όταν οδηγούμε, αυτό το διάγραμμα δείχνει την απόσταση που διανύει το αυτοκίνητο σε αυτά τα 5 δευτερόλεπτα με ταχύτητες 30, 50, 80 και 130 χιλιόμετρα την ώρα. Ακόμα και σε χαμηλές ταχύτητες σε κατοικημένη περιοχή, δηλαδή 30 με 50 χιλιόμετρα την ώρα, η απόσταση που διανύεται, χωρίς ο οδηγός να κοιτάζει το δρόμο, είναι σημαντική, 42 με 69 μέτρα, δηλαδή μήκος όσο 10 με 15 αυτοκίνητα. Σε μεγαλύτερες ταχύτητες, 80 με 130 χιλιόμετρα την ώρα, η απόσταση αυτή αυξάνεται δραματικά, φτάνοντας στα 111 με 181 μέτρα. Δηλαδή περισσότερο από ένα γήπεδο ποδοσφαίρου. Σκεφτείτε λοιπόν τι μπορεί να συμβεί και πόσο επικίνδυνο είναι. Όταν μιλάμε στο κινητό και οδηγάμε, έχουμε επιπλέον μεγαλύτερο χρόνο αντίδραση στο φρενάρισμα, πιο αργή αντίδραση στα φανάρια, δυσκολία διατήρησης της σωστής λωρίδας, δυσκολία διατήρησης της σωστής απόστασης, λιγότερο σταθερή οδήγηση χωρίς zigzag. Να θυμόσαστε, όταν μιλάμε στο κινητό, αυξάνεται 4 με 5 φορές η πιθανότητα να τρακάρουμε. Ενώ αυξάνεται έως και 23 φορές όταν γράφουμε μηνύματα ή ασχολούμαστε με το GPS ή τα social. Να ξέρετε ότι οι Έλληνες, όπως βλέπουμε κάτω αριστερά, δηλώνουν ότι κατά 51% η ομιλία ακόμα και με hands-free κατά την οδήγηση είναι συχνά αιτία τροχαίου ατυχήματος. Ενώ κάτω δεξιά φαίνεται ότι κατά περίπου 84% δηλώνουμε ότι υποστηρίζουμε την απαγόρευση ομιλίας με το κινητό τηλέφωνο. Ο οδηγός απαγορεύεται να χρησιμοποιεί εν κινήσει ενσύρματα ακουστικά που έχουν συνδεθεί με φορητά ραδιόφωνα ή άλλες παρεμφερείς ηχητικές συσκευές, καθώς και τηλεόραση ή άλλη φορητή ηλεκτρονική συσκευή με οθόνη αφής. Η εν κινήσει χρήση κινητού τηλεφώνου ή άλλων συσκευών τηλεπικοινωνίας, όπως φορητών ηλεκτρονικών συσκευών με τη μορφή ρολογιού χειρός, επιτρέπεται μόνο όταν αυτό είναι τοποθετημένο σε ειδική θέση για ανοιχτή ακρόαση ή για λειτουργία εφαρμογών πλοήγησης ή όταν χρησιμοποιείται με ακουστικό ασύρμα της επικοινωνίας. Απαγορεύεται επίσης η εν κινήσει χρήση κινητού ή άλλης ηλεκτρονικής συσκευής για βιντεοσκόπηση ή ζωντανή μετάδοση από τη θέση του οδηγού, εκτός αν το κινητό ή η συσκευή έχουν τοποθετηθεί σε ειδική θέση. Αν ο οδηγός γίνει υπέτειος τροχαίου ατυχήματος, με αποτέλεσμα βαριά σωματική βλάβη, η σημαντική βλάβη σε κοινοφελείς εγκαταστάσεις, η θάνατος, η θάνατη μεγάλου αριθμού ανθρώπων, επιβάλλονται ποινικές κυρώσεις, δηλαδή κυρώσεις από τον ποινικό κώδικα, μετά από δικαστήριο για επικίνδυνη οδήγηση. Να έχετε κατά νου ότι η έρευνα μπορεί να συμπεριλάβει και τη διενέργεια άρσης του απορρίτου, του περιεχομένου των επικοινωνιών και των δεδομένων θέσης και κίνησης.